εντάξει. Μισή. Κάνε μια το Gangnam Style. Ω, ναι, κάτσε, το έχω. Το ίδιο πράγμα είναι. Έλα, Γκρεγόρια. Πήγαινε, σκάσε να... Πήγαινε το τόσο νερό. Πήγαινε ένα κοριτσάκι που κλαίει. Και βλέπει ένα κοριτσάκι που κλαίει. Και του ρωτάει... Και του ρωτάει γιατί κλαίει. Και του απαντάει... Μου είπε ο αδελφός μου ότι για να μου κάνει εξέταση αίματος πρέπει να μου κόψουν ένα δάχτυλο. Και σταματάει το κοριτσάκι με κλαίει και αρχίζει να κλαίει. Πώς να το πω. Δεν ξέρω πώς να το πω τώρα. Πες το όπως να είναι. Κάποιο...